Συγκεκριμένο βίντεο εξηγεί βήμα-βήμα πώς μπορεί να δημιουργήσει κάποιος ιστοσελίδα στο Facebook μέσα από το smartphone του. Για να δημιουργήσουμε την ιστοσελίδα πηγαίνουμε στο μενού επάνω δεξιά. Στη συνέχεια επιλέγουμε το μενού Σελίδες και πατάμε το κουμπί Δημιουργία. Στο πεδίο Όνομα σελίδας γράφουμε το επιθυμητό όνομα της ιστοσελίδας. Στη συγκεκριμένη ιστοσελίδα δίνουμε το όνομα Δοκιμαστική ιστοσελίδα. Στη συνέχεια πατάμε το κουμπί Επόμενο. Στο συγκεκριμένο στάδιο επιλέγουμε σε ποια κατηγορία ανήκει η ιστοσελίδα που πρόκειται να δημιουργήσουμε. Εδώ επιλέγουμε την κατηγορία Προϊόν Υπηρεσία και στη συνέχεια πατάμε το κουμπί Επόμενο. Σε αυτό το στάδιο εισάγουμε το όνομα του ιστότοπου αν φυσικά υπάρχει. Αλλιώς επιλέγουμε ότι δεν έχουμε ιστότοπο και πατάμε το κουμπί Επόμενο. Στο τελευταίο στάδιο της δημιουργίας της ιστοσελίδας μας μπορούμε να προσθέσουμε εικόνες που αντιπροσωπεύουν την ιστοσελίδα μας, όπως παραδείγματος χάρη ένα λογότυπο. Εάν δεν έχουμε κάτι έτοιμο, τότε πατάμε το κουμπί Τέλος για να δημιουργηθεί η ιστοσελίδα μας, ενώ μπορούμε ανά πάσα ώρα και στιγμή να προσθέσουμε φωτογραφίες. Στο συγκεκριμένο στάδιο μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί Επόμενο που βρίσκεται στο κάτω μέρος και να προσθέσουμε επιπλέον χαρακτηριστικά στην ιστοσελίδα μας, όπως εικόνα στο προφίλ της ιστοσελίδας μας, καθώς και φωτογραφία εξώφυλλου, να προσκαλέσουμε φίλους να κάνουν like την ιστοσελίδα μας, να δημιουργήσουμε δημοσίευση καλωσορίσματος, να δημιουργήσουμε σύνδεση με το WhatsApp, προσθήκη κουμπιού για τους επισκέπτες και πώς θα αλληλεπιδρούμε μεταξύ μας, καθώς επίσης και επιπλέον πληροφορίες για την ιστοσελίδα μας. Αλλιώς μπορούμε να το κάνουμε οποιαδήποτε άλλη στιγμή θέλουμε, ενώ πατώντας το βελάκι επάνω αριστερά θα εμφανιστεί το όνομα της νέας ιστοσελίδας μας. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε το όνομα της νέας ιστοσελίδας που δημιουργήσαμε. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.